Υποψήφιος με τη Μερόπη Ιδραίου και το συνδυασμό της Κερκυραίων Δήμος θα είναι ο δικηγόρος Σπύρος Ανδριώτης στις δημοτικές εκλογές του προσεχούς Οκτώβρη. Αν και συνάδελφοι επαγγελματικά, είναι η πρώτη φορά που συνεργάζονται πολιτικά με τη Μερόπη Ιδραίου. Ο κυριότερος λόγος αυτής της συνεργασίας, όπως τόνισε ο κ. Ανδριώτης, είναι ότι πιστεύει στο όραμά της και στο σχέδιό της να επιλύσει προβλήματα που ήρθαν ως συνέπεια της διαίρεσης του ενιαίου Δήμου. Και επίσης, επειδή πιστεύω ότι πέρα του σχεδίου που έχει Δήμαρχος, είναι η τελευταία ίσως ευκαιρία της Κέρκυρας την πενταετία 2024-2028 να έχει στη Δημοτική Αρχή μια πολύ γερή δημοτική ομάδα με ικανά στελέχη, δοκιμασμένα και μη δοκιμασμένα, κοινωνικά, επαγγελματικά και πολιτικά, προκειμένου αυτή η πενταετία να είναι το εφαλτήριο, το οριστικό εφαλτήριο του Δήμου και της Κεντρικής Κέρκυρας και των Ποντίων Νήσων στην τελική ανάπτυξη που θα οδηγήσει την πόλη και την Ήπεθρο, το Δήμο και τις σχέσεις και την Ποντίο Νήσων στα επόμενα 25, 30, 50 χρόνια. Η υποψηφιότητά μου έχει τα χαρακτηριστικά ενός ανθρώπου που ασχολείται επαγγελματικά στην Κέρκυρα τα τελευταία 28 χρόνια ως δικηγόρος από το 1995. Έχει ασχοληθεί με τα κοινά πάρα πολλές φορές από άλλους ρόλους, θεμελιώδεις ρόλους, αλλά άλλους ρόλους, κυρίως υποστηρίζοντας και όντας παρόν σε όλες τις εκλογικές μάχες που έχει δώσει αυτός ο τόπος από το 1983-84 και μέχρι σήμερα, δημοτικές, περιφερειακές, νομαρχιακές, εκλογές τοπικής αυτοδιοίκησης γενικά, εκλογές για υποψηφίους βουλευτές, όπου πάντοτε είχα και ενεργή συμμετοχή και το θάρρος της γνώμης να υποστηρίζω δημόσια το πρόσωπο ή τα πρόσωπα που επέλεγα κάθε φορά με τα δικά μου προσωπικά κριτήρια, πολιτικά, κοινωνικά, ηθικά και προσωπικά βέβαια ως προσωπικές φιλίες. Και δεν δίστασα σε αυτή την πορεία και το γνωρίζουν όσοι με γνωρίζουν πολύ καλά να υποστηρίξω σε επίπεδο τοπικής αυτοδιοίκησης συνδυασμούς, παραδείγματος χάρη την ΕΚΙΠ του κ. Σαρλή, τότε που δεν υποστήριζε επίσημα ο πολιτικός χώρος που ανήκω και είναι ο χώρος της φιλελεύθερης και της δεξιάς. Συνεπώς, οι επιλογές μου πάντα στην τοπική αυτοδιοίκηση ήταν επιλογές με γνώμονα και κριτήριο το καλό του τόπου και όχι το κομματικά στενό καλό. Στόχος προσωπικός είναι να βοηθήσω την παράταξη Κερκυραίων Δήμος και τη Δήμαρχο προσωπικά, πρώτον, στη νέα δημοτική ομάδα που θα φτιάξει και θα είναι κατά 6 τουλάχιστον μέλη καινούργια, να επιλέξει τους καταλληλότερους ανθρώπους στις καταλληλότερες θέσεις, ώστε να της δώσουμε τη δυνατότητα να επιλέξει τους καταλληλότερους, προκειμένου να υλοποιήσει αυτό το σχέδιο για την πόλη, για τη δημοκρατική κατεύθυνση που έχει και εκείνη και εμείς ονειρευτεί.